για μπροστά. Όχι, εσύ λίγο πιο κάτω αριστερά είναι. Ο γαμπρός νομίζω ότι είναι ροχάς. Δημήτρη! Άξιος! Για πιάστε τα τραγουδηρίτσα. Έλα σε ξέρεις. Δεν κατεβαίνεις λίγο. Δεν ξέρω. Έλα, εγώ είπα. Ένα τραγούδι για το γαμπρό. Break on through to the other side. Αυτό είναι ωραία ιδέα, εγώ το πάω. You know the day destroys the night. Another one bites the dust. Break on through the night divides the day. Try to run, try to hide. Break on through to the other side. Break on through. You know the day destroys the night, night divides the day. Try to run, try to hide, break on through to the other side, break on through to the other side, break on through to the other side, yeah. We chased our pleasures here, dug our treasures there, but can you still recall the time we cried? Break on through to the other side. Break on through to the other side. Δημήτρη, δεν έχω δει ξανά γαμπρό να βιάζεται τόσο πολύ αυτά στην εκκλησία. Έχεις αφήσει πίσω τον πατέρα σου, τη μάνα σου, όλους τους συγγενείς πίσω. Καλά ρε παιδιά, η Πέπη έρχεται με τα πόδια. Θα πάρω την Πεπίνα. Πάρ' την επιτέλους και φύγε και να αφήσει και το λεκέ αυτό. Θέλω την Πεπίνα. Είσαι η κόρη της Χρυσάς. Πω, τι κάνεις. Η κόρη της Χρύσης. Δεν ξέρεις ποιος είμαι. Νομίζω, αλλά ποιος δάζω. Φιλική συμμετοχή. Μπράβο, φιλική συμμετοχή. Αυτή είναι η αλήθεια. Απλώς μου λένε μερικοί, ξέρεις, με παρηγορήσουν πολύ σου μοιάζει η Χρύση. Κάνεις ολόκληρο βίντεο. Φλασιά θέλει. Μαρίνα, βάλε φλάσ γιατί έχει κόντρα ήλιο. Όχι, μια χαρά είναι, έχω κάνει καλή φωτομέτρηση. Κώστα. Έλα, ρε Κώστα, κάνει δουλειά. Έλα. Πάμε να χειρία γιατί πήγαινε. Πρέπει έξω όμως. Για να παίξω. Για να χορέψουν μεγάλη. Κάνει τσάις με παίρνει βιντεάκι. Γιατί να περιμένει. Ούρλε. Σιγά σιγά, μην πιάνεις, μην πιάνεις. Πάμε να μας το δώσει.
τελευταίο του George Michael. Εντάξει παιδιά, μην είστε μηχανή, δεν έγινε τίποτα. Μπεμπιτσί. Θα περάσουν τα παιδιά μετά. Σιγά σιγά παιδιά, θα έρθουν όλοι. Μην το χάσω κύριε Κούλη, Γεια σου Κυριάκο. Ο τραγουδιστής δεν βλέπω που είναι. Τραγουδιστές δεν έχουμε, μαμά η μαμά σου. Πού είναι η κυρία Μέρη? Προχωρεί. Γεια σου Κλίμαρκε. Το περιβόλι. Κουμπάρα μου φαίνεται. Παιδιά μου φίξε. Γεια σου ρε καπά. Γεια σου Κώστα. Αυτός με το παραπέντε που είναι πρώτο. Αυτός που να πάρει την ύφη με το παραπέντε που είναι. Δεν έχει έρθει. Τι βγήκες Μπέρκο? Πού θα κατέβω. Πού πάτε ρε, εδώ δεν πάμε. Τι βγήκες Μπέρκο? Λελία, κοίτα πόσο ωραίες φαβορίτες έχει. Δημήτρη, θες να βγάλεις λίγο τα γυαλάκια? Εβραίο με κάνει. Κακέκτυπο σου. Κακέκτυπο κιόλας. Ναι, και την πάρω. Κακέκτυπο. Γιατί ρε παιδιά στον πύλε, εγώ τι είμαι? Εγώ το ζήτησα. Εγώ τραβάω βίντεο. Μην ανησυχείτε καθόλου. Πρώτη φορά. Θα τη μάθουμε για τις μόνες φορές. Είσαι ο γράψας Δημήτριος. Είμαι. Είσαι η κυρία Μακρύδου Πλεονίκη. Κύριε Γράψα, δέχεστε ως νόμιμο σύζυγό σας την κυρία Μακρύδου Πλεονίκη? Με τα χαράς. Έπρεπε να ρωτήσετε πρώτα την ύφη, γιατί μπορεί να μην ξεφτυλιστούμε. Κυρία Μακρύδου, δέχεστε ως νόμιμο σύζυγό σας την κύριο Γράψα Δημήτριο? Εντάξει, δέχομαι. Δεν το πιστεύω. Εντάξει, δέχομαι. Άντε δέχτηκε, μπράβο! Από τη στιγμή αυτή είστε ενωμένοι με γάμο σύμφωνα με τον νόμο σε ισόβια κοινωνία βίου σαν σύζυγοι. Θα φορέσετε βέρες? Βαρύ ακούγεται αυτό. Δεν έχω βέρες. Θα τη φορέσω εγώ. Σύμφωνα με τον νόμο. Και αν την έχω χάσει τώρα. Αλλά δεν είναι επεξηγέντα. Έχει βάλει από πριν. Θα βάλει και το μαρτύρι. Βάλε την πιπίνα του μωρού. Από τη στιγμή. Ησυχάστε λίγο. Κοινό είναι τέλος και το καθήκον και το δικαίωμα και των δυο σας να μεριμνάτε για την ανατροφή και τη διαπαιδαγώγηση των παιδιών σας, ώστε να γίνουν χρήσιμοι και χρηστοί πολίτες και ελεύθερες προσωπικότητες. Να ζήσετε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Πάρτα. Υπογραφή, υπογραφή. Γαβρέ, πρέπει να υπογράψει. Κύριε Σαπελιστά, κύριε Δημήτρη, να γίνει δουλειά. Δεν μπορούσε να γίνει δουλειά τώρα, γιατί βλέπω ότι δεν θα γίνει δουλειά έτσι. Όχι, όχι, τσάβο, όχι, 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 όχι. Δημήτρη, πιάσ' του το χέρι να υπογράψει.
Με μια επιφύλαξη γι' αυτό εγώ. Γίνανε τώρα. Πού? Έγινε. Μονογραφή. Δημήτρη, κάτι έλεγε για απέναντι στον νόμο και τέτοια. Πολύ βαρύ μου ακούστηκε. Χρηστή και χρήσιμη. Είπε μαζί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κατάλαβε το θέμα. Διότι το σνουρέ αυτό που λέει είναι optimized Τι λέτε μωρέ στο γάμο του φίλου μας εδώ πέρα? Τι μπουρδες να θες? Εγώ έχω φτιάξει και το ID ακόμα. Κοίτα εδώ κατάσταση. Μετατροπή. Σιγά σιγά. Πάμε σιγά σιγά γιατί έχει όλη φορά. Gonna do anything for my sweet 16. Oh, I'd do anything for a little runaway girl. Yeah, sad and lonely and blue. Getting over you. My heart an engagement ring. She left everything I gave her. Sweet 16. Built a moon for a rocking chair. I never guessed it would rock her far from here. Yeah. Someone's been taking counsel for my sweet 16. Someone's building candy house to house your in. Someone's building candy house to house her in. To do anything from the sweet 16. Oh, I'd do anything. Where's the runaway child? Νίκη. Είναι ο άλλος για πάρτι του. Σε ευχαριστώ. Όχι, ο Παύμαν δεν είναι. Λέει ευχαριστώ πάντα.
leave the groove. My friends are gonna try to move your feet. You see, I am Wonder Mike and I like to say hello. To the black, to the white, the red, and the brown, the purple, and yellow. But first, I gotta bang, bang, the boogie to the boogie. Say, I'm drop the boogie to the bang, bang, boogie, let's rock. You just stop, rock the wheel, and I'll make your body rock. Well, so far you've heard my voice, but I brought two friends along. And next on the mic is my man Hank. Come on and sing that song. Check it out, I'm the CAXN, the OVA, and the rest is FLY. You see, I go by the code of the doctor of the mix, and these reasons I'll tell you why. You see, I'm 6'1" and I'm tons of fun, and I dress to a T. You see, I got more clothes than Muhammad Ali, and I dress so viciously. I got bodyguards, I got